Μπράβο. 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 Άιντε. Πω που με έφερε. Πω που με έφερε. Από τα 520 μέτρα. Πω που με έφερε. Πω που με έφερε. Άιντε κοπέλα μου. Άιντε κοπέλα μου. Άιντε κοπέλα μου. Και έπεσε και κάτω. Άιντε κοπέλα μου. Άιντε κοπέλα μου. Άιντε καλά. Άιντε καλά. Άιντε καλά. Άιντε καλά. Πάμε κάτω, πάμε κάτω. Πάμε κάτω. Πάμε κάτω. Πάμε κάτω. Πάμε κάτω. Άιντε καλά πόρτα. Α, πού το, πού το, πού το, πού το, πού το, έλα, πού το, έλα, έλα, πού το, πού το, πού το, α καλά, πού το κοπέλα μου, πού το κοπέλα μου, πού το Λίζα, πού το Λίζα, άντε κοπέλα μου, άντε κοπέλα μου, έλα κοπέλα μου, έλα. Έλα κοπέλα μου, έλα κοπέλα μου, έλα κοπέλα μου, έλα. Έλα εδώ, έλα εδώ, έλα εδώ, έλα εδώ, έλα εδώ, έλα εδώ, έλα με την κούραση που έχω, έλα εδώ, έλα εδώ, έλα με τρέλανες, έλα. 500 μέτρα, κάτσε, 500 μέτρα φέρμα, 500 μέτρα φέρμα, άδειο είναι το όπλο. Από 525 μέτρα παιδιά, είχα χάσει τη σκύλα. Έχασε την επαφή του GPS και τη βρήκα και τη βρήκα ήταν καρφωμένη στα 525 μέτρα. Και ήρθα και πήρα αυτό το πουλί. Μπράβο, Μπράβο. Κούραση πουλί.